φίλους, γνώρισα πολύ κόσμο που σπούδασα μηχανική. Χημικός μηχανικός, ηλεκτρικός μηχανικός. Και προσέχω ότι σε άλλα πράγματα, εκτός που το επάγγελμα τους βοηθά πάρα πολλά ο τρόπος που σκέφτεται και διοικά και συγχρονίζει κάποια πράγματα σε άλλους τομείς. Διότι μάθαν τη μέθοδο. Είναι δεξιότητες που ακριβώς δεν έχουν σχέση με ένα συγκεκριμένο θέμα, είναι γενικότερη δεξιότητα. Ξέρεις, τούτον το διδάσκουν ήδη οι αρχαίοι σοφιστές που είναι και πολύ παρεξηγημένοι. Ακούμε τη λέξη σοφιστή σήμερα. Λέμε σοφιστία και εννοούμε ότι παίζεις με τη λογική μας. Αν δεις έτσι στην ουσία τους τη σκέψη των σοφιστών, είναι ακριβώς το πάνω. Ο Πρωταγόρας, αυτός ο διάσημος σοφιστής, δίδασκε ακριβώς τούτο το πράγμα. Ότι αυτό που χρειάζεσαι είναι παιδεία για να διαχειρίζεσαι, λένε ο ίδιος, και τα του οίκου σου και τα της πολιτείας. Δηλαδή ότι ο άνθρωπος που έχει δεξιότητες, στο τέλος δεν μπορεί να διαχειριστεί τα ζητήματα που έχουν σχέση με το σπίτι του. Ίσως και η λέξη οικονομία τελικά έχει σχέση με τα του οίκου μας, για να θυμηθούμε λίγο και πώς παίζουμε με τις λέξεις. Και μετά είναι τα της πολιτείας, έξω και με την ευκαιρία ο ιδιώτης στα αρχαία ελληνικά, που σήμερα χρησιμοποιείται με μια θετική σημασία να είναι αυτός που δεν είναι δημόσιος, είναι ιδιωτικός. Ο ιδιώτης στην αρχαία Ελλάδα ήταν ο ανόητος. Ο idiot. Idiot, από εκεί το πήραν και οι Εγγλέζοι και έδωσαν το idiot, διότι ακριβώς θεωρούσαν, προφανώς δικαίως, ότι όποιος δεν ασχολείται με τα κοινά δεν αξίζει την εκτίμηση της κοινωνίας. Ασχολείται μόνο με τις ιδιωτικές του υποθέσεις. Άρα λοιπόν, ναι, υπάρχει μέθοδος στο να διαχειρίζεσαι πράγματα και τελικά και το εκπαιδευτικό σύστημα είναι εκεί που πρέπει να δώσει έμφαση. Στο να καλλιεργεί δεξιότητες και όχι να διά πληροφορίες, κατάλογο πληροφοριών σε έναν κόσμο που οι πληροφορίες δεν έχουν καμιά σημασία, διότι είναι άπειρες και αλλάζουν και συνεχώς μεταβάλλονται. Άρα το να μάθεις κάποιου πληροφορίες σήμερα για συγκεκριμένα θέματα που θα αλλάξουν σε λίγο ή και να μην αλλάξουν, μάθε τον τρόπο να μπορεί να πάτε βρει τελικά, παρά να του μαθαίνετε τις ίδιες τις πληροφορίες και μετά να πετάς να τις ξέρει απ' έξω τις πληροφορίες, ας πούμε. Ενώ αν πάτε σε εκπαιδευτικά συστήματα έτσι που θεωρούνται επιτυχημένα στο εξωτερικό, θα δεις ότι το μοντέλο είναι εντελώς διαφορετικό. Δηλαδή, ο στόχος δεν είναι να καλύπτουν τεράστια ποσότητα ύλης, αλλά τους μαθαίνουν δεξιότητες. Δεν υπάρχει ένα βιβλίο, όπως έχουμε εμείς, η δικτατορία του ενός βιβλίου, που πολλές φορές συνεχίζεται και στα πανεπιστημιακά τα μαθήματα και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Δηλαδή, πρέπει να υπάρχει μια πληθώρα βιβλίων και του άλλου να του λες, κοίταξε, τούτη τη γνώση μπορεί να τη βρεις μέσα σε τούτη την πληθώρα του βιβλίου και άλεξε ή συνδύασε, δες το και από άλλες οπτικές και έλα μετά να το κουβεντιάσουμε. Όχι απλώς να αναμασάς τις πληροφορίες και μετά να πετάς ότι κάποιος πρέπει να σου απαντήσει ακριβώς όπως το γράφει το βιβλίο, δηλαδή το παπαγαλίσει με άλλα λόγια και να έρθει να σου το πει. Ας πούμε, στο εξωτερικό σχεδόν όλες οι σπουδές είναι με ανοιχτές σημειώσεις. Ο γιος μου σπουδάζει στο Μάστριχτ νομικά, είναι πάντα με ανοιχτές σημειώσεις, δεν έχει καν νόημα να παπαγαλίσεις τίποτε. Διότι η ερώτηση θα είναι τέτοια που αυτό που θα εξετάζει δεν είναι αν το θυμάσαι απ' έξω. Είναι αν κατάλαβες και αν μπορεί να διαχειριστείς τη γνώση και όχι απλώς την πληροφορία για να λύσεις προβλήματα. Έτσι. Που είναι ο στόχος της σύγχρονης εποχής, να μπορεί να λύσεις προβλήματα, όχι απλά να παράγεις πληροφορίες, να πατάς μια κασέτα και αρχίσεις να λες διάφορες πληροφορίες οι οποίες τελικά δεν λύνουν το πρόβλημα από μόνες τους. Πρέπει να βρεις μέθοδο να λύσεις το πρόβλημα, το όποιο πρόβλημα. Άρα λοιπόν, ναι, σε αυτό το πλαίσιο είμαστε σε μια εποχή μεταβατική λόγω της τεχνολογίας που θέλει τούτου του είδους τη διαχείριση, θέλει τούτη την παιδεία, που δεν είναι εύκολο πράγμα. Η παιδεία που λέγαμε σε έναν κόσμο που βασιλεύει ο καταναλωτισμός, που υπάρχει τούτον το μοντέλο ζωής, ας πούμε, ότι πρέπει να γίνουμε όλοι πλούσιοι, γρήγορα, εύκολα, με διάφορους τρόπους αδιαφανείς και πολλές φορές. Δηλαδή, αν δεις τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είναι όλοι θα γίνουν χρηματιστές, όλοι θα γίνουν, ξέρω εγώ, bitcoiners και θα... YouTubers. Ναι, YouTubers που θα βγάζουν εκατομμύρια από τις διαφημίσεις. Δηλαδή, ακόμα και ως μοντέλο ζωής είναι προβληματικό. Δηλαδή, ακόμα και αν ισχύει για κάποιους, ότι εγώ λέω κάποιοι όντως θα γίνουν, ξέρω εγώ, εκατομμυριούχοι μέσα από το YouTube ή μέσα από, ξέρω εγώ, ηλεκτρονικές πωλήσεις. Τελικά είναι το ερώτημα, τούτον που πρέπει να είναι το πρότυπο της ζωής, να γίνει ο εκατομμυριούχος μέσα από τη διαδικασία. Δηλαδή είναι σε άλλα πράγματα η ζωή. Προκαλείς μου τώρα μια ερώτηση που δεν την είχα προγραμματισμένη. Καλύτερα.
Οι προγραμματισμένες ώρες είναι καλύτερες. Επανέλαβες μου πολλές φορές και συμφωνώ μαζί σου ότι είναι η παιδεία, η παιδεία, η παιδεία. Ζούμε τώρα μια εποχή που γίνονται απεργίες από τους καθηγητές στα γυμνάσια, στα σχολεία, στα δημοτικά για την αξιολόγηση των καθηγητών. Δεν θέλω να ακούσω την απόψη σου, γιατί νομίζω ότι ο κόσμος δεν κατάλαβε ή αν κατάλαβε καλά τα πράγματα που ζητούν οι καθηγητές και οι δασκάλοι τώρα δεν είναι τόσο σοβαρά και αντιδρούν σε κάποιες αλλαγές. Εντάξει, Μιχάλη, δεν θέλω να μπω στη φύση την ίδια τη συζήτηση και στις λεπτομέρειες της που είναι άπειρες για το τι σημαίνει μοντέλο αξιολόγησης κτλ. Αλλά δεν είναι το βασικό μας πρόβλημα, δηλαδή είναι ένα ζήτημα το θέμα της αξιολόγησης ασφαλώς, διότι μέσα από ένα σύστημα αξιολόγησης ορθολογιστικό προφανώς προάγονται άνθρωποι οι οποίοι έχουν δεξιότητες, οι οποίοι τούτο είναι σημαντικό για να βοηθήσουν το σύστημα. Αλλά εντάξει, είναι ένα περίπλοκο ζήτημα τελικά, γι' αυτό και συζητείται χρόνια, δεκαετίες. Τώρα φαίνεται να είμαστε μπροστά σε κάποια λύση του ζητήματος, βέβαια με διαφωνίες κτλ. Βέβαια, κάποια στιγμή με κάποιον τρόπο θα λυθεί το θέμα, αλλά σου λέω δεν είναι το πραγματικό μας πρόβλημα. Ποιο είναι το πραγματικό μας πρόβλημα? Εντάξει, λίγο θεωρητική η συζήτησή μας, αλλά αξίζει τον κόπο πολύ θεωρητική. Το βασικό μας πρόβλημα είναι τούτη η έλλειψη παιδείας που συζητούσαμε. Δεν είναι ούτε τα προγράμματα αξιολόγησης, και ούτε αν θα βαθμολογεί ο διευθυντή, και ο βοηθός διευθυντή, και με πόσα κτλ. Φυσικά. Γι' αυτόν και η κοινωνία. Και τώρα αποστασιοποιούμε από την ιδιότητα μου ως εκπαιδευτικού για να μιλήσω από την πλευρά της κοινωνίας. Και η κοινωνία δυσκολεύεται να παρακολουθήσει η συζήτηση. Μα τι γίνεται, μα γιατί κλείνουν τα σχολεία τώρα για το θέμα. Εντάξει, βέβαια, σίγουρα στο τέλος και τα συνδικαλιστικά ζητήματα, δεν είναι τα ωραία λέξη, συνδικαλισμός, ξέρεις, ελληνική, αλλά δεν προέρχεται από τα ελληνικά, από τα γαλλικά. Πιάσαν οι Γάλλοι τη λέξη σύνδικος, που ο σύνδικος στα αρχαία ελληνικά ήταν ο δικηγόρος. Ο σύνδικος, ναι. Αυτός ο οποίος σε υποστήριζε στο δικαστήριο. Στη δίκη, ναι. Στη δίκη, ήταν ο σύμβουλος σου στη δίκη, ήταν ο δικηγόρος. Έκαναν τη λέξη συνδικαλισμός στα γαλλικά για να εννοούν αυτόν που υποστηρίζει τους εργαζόμενους στα αιτήματα τους, και πιάσαμε εμείς μετά από το συνδικαλισμό το γαλλικό τη λέξη και την εφέραμε στα ελληνικά, που τα γαλλικά, ενώ ήδη οι Γάλλοι την κατασκευάσαν από τα ελληνικά. Τούτο με είναι ευκαιρία ονομάζεται αντιδάνειο. Για να δεις, και για να επανέλθουμε στην προηγούμενη συζήτηση για η μαγεία της γλώσσας, δες πώς είναι που κυκλοφορούν ελεύθερα οι λέξεις. Εξεγίνησε από τα αρχαία, εκατέληξε στα γαλλικά, και από τα γαλλικά εκατέληξε ξανά στα ελληνικά, μέσα από μια διαδρομή, ας πούμε, τέτοια, μια αντίστοιχη ωραία τέτοια λέξη, αφού κάνουμε την παρένθεση με τις αντιδάνειες. Είναι πολλά ωραία η παρένθεση. Είναι ο καναπές. Λέξη καναπές είναι γαλλική. Εξηγήσε από τα αρχαία ελληνικά κονοπίων, που ήταν ένα κάθισμα που είχε έναν τούλι που πάνω για να μέσα να κάνουν τα κουνούπια, το οποίο κατασκευάσαν οι Έλληνες, που το κονοπίο οι Γάλλοι κατασκευάσαν τον καναπέ, που κάποια στιγμή σταμάτησε να έχει τούλι, δηλαδή ήταν οποιοδήποτε κάθισμα, για να καταλήξει στα ελληνικά ως καναπές, ας πούμε. Γιατί τα αντιδάνεια έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Γεννήθηκε μια απορία τώρα. Όταν λέμε για τα φαγητά που συμπάς, λέμε καναπεδάκια. Έχει σχέση με τον καναπέ? Έχει σχέση, ναι, διότι είσαι στην παρέα που κάθεσαι επί του καναπέως και συμπάς και καναπεδάκια. Τα οποία είναι μικρές μπουκίτσες, ας πούμε, δίπλα από το καναπέ που κάθεσαι. Ανοίξες μου δύο ωρέξεις τώρα για καναπεδάκια. Τα καναπεδάκια είναι πολύ πιο ενδιαφέρουσα συζήτηση. Και δεύτερο, άνοιξες μου δύο ωρέξεις μου, γιατί νομίζω ότι μαζί σου εξεπέρασες του Σαμαράκη ότι έθελες ερωτήσεις. Ναι. Κατηγορούν εγώ τον Σαμαράκη και στο το κάνω εγώ. Έκατσα με μεγάλους δασκάλους, βλέπεις. Λοιπόν, βέβαια, συζητούσαμε για να μην το αφήσουμε να απαντούν το θέμα της αξιολόγησης. Είπαμε, είναι ένα τεχνικό θέμα για το οποίο δεν θέλω να μπω στην ουσία της συζήτησης που είναι για τερμονή, αλλά η κοινωνία, ναι, προφανώς δεν ενδιαφέρεται ιδιαίτερα. Αν και με το δίκαιο τους οι εκπαιδευτικοί ασχολούνται με το θέμα, εντάξει, ένα θέμα που τους απασχολεί, αλλά δεν είναι το σημαντικότερο μας ζήτημα. Πρέπει να λυθεί βεβαίως, αλλά είναι με τούτο που να έρθει η παιδεία που λέγαμε, με τον τρόπο που την εξηγήσαμε. Εγώ θα ήθελα να ακούσω σε έναν παραπάνω, να βγάλεις το καπέλο του εκπαιδευτικού όπως ήδη έκαμες και να μιλήσεις. Πες ότι έχεις τώρα το μαγικό ραβδί. Τι θα έκαμνες αν είχες όλη τη δύναμη, δεν είχες τις συντεχνίες απέναντί σου, δεν είχες κανέναν απέναντί σου? Τι θα έκαμνες πρακτικά?
Θα έφταναμε στο σημείο, θα μπορούμε να φτάσουμε στο σημείο χωρών που τα σχολεία να είναι στο Δημαρχείο, να είναι διορισμένοι από το Δημαρχείο, να πληρώνουν οι γονείς δηλαδή και να αξιολογούνται από την κοινωνία, από τους γονιούς. Κοίταξε, είναι δύσκολα ζητήματα, Μιχάλη, τούτα, διότι ξέρεις, έχουν σχέση και με την κοινωνία. Επειδή ταξίδεψα, και ενώ ειδικά μέσα από εράσμους προγράμματα για να γνωρίσω εκπαιδευτικά συστήματα, και είδα και τα περίφημα του, τα σκανδιναβικά και άλλα. Είναι εύκολο στην πράξη να λες τι καλό σύστημα είναι τούτο, ας το εφαρμόσουμε στην Κύπρο. Μετά αποδεικνύεται ότι όντως υπάρχουν, ο κάθε τόπος έχει ιδιαιτερότητες που έχουν σχέση και με την ψυχοσύνθεση των ανθρώπων κτλ. Δεν είναι εντελώς εύκολο να πάρεις ένα σύστημα ακόμα και πετυχημένο και να το εφαρμόσεις στο δικό σου τόπο. Που την άλλη, εφανερώνω ότι κάτι κάνουμε λάθος. Διότι όταν δαπανούμε ενδεχομένως, δεν είμαι βέβαιος για τα νούμερα, αλλά νομίζω είμαστε αν όχι πρώτοι που τους πρώτους σε δαπάνες για την παιδεία. Μετά γίνεται να έχουμε τα αποτελέσματα που έχουμε στους διεθνείς έρευνες. Για πολλά χρόνια θελοτυφλούσαμε να είναι επειδή άλλοι κάνουν περισσότερη πρακτική στις εξετάσεις του τεστ και γι' αυτό πετυχαίνουν. Δηλαδή δεν βλέπαμε την πραγματικότητα. Ότι αποτυχάναμε, δηλαδή τελευταία ας πούμε, που έκανα και μια επιμόρφωση εδώ στο σχολείο στους συναδέλφους ακριβώς για το θέμα, οι έρευνες που δείχνουν τις γλωσσικές δεξιότητες και άλλες δεξιότητες, είμαστε σε πάρα πολύ κακό σημείο. Πράγμα που τι δείχνει. Όταν δεν έχεις βασικές γλωσσικές δεξιότητες, δηλαδή οι διεθνείς έρευνες, να που δείχνουν ότι οι μαθητές μας δεν μπορούν να διαβάσουν ένα κείμενο για το κατανοήσουν. Τούτο είναι μόνο πρόβλημα γλωσσικό. Δηλαδή, είναι πρόβλημα για τα νέα ελληνικά ως μάθημα. Όταν δεν μπορεί να διαβάσει ένα βασικό κείμενο και να το κατανοήσει, σημαίνει ότι έχει πολλές σκέψεις. Άρα το ζήτημα γίνεται πολύ πιο σοβαρό. Δηλαδή, καταλήγει να αποδεικνύει ότι οι μαθητές μας, λόγω του τρόπου που είπαμε που ζούμε, με την τεχνολογία, με την μανία να κρατούμε ένα κινητό, να μην εκτεθόμαστε σε γραπτό λόγο. Δηλαδή, αν ρωτήσει έναν μαθητή, πες μου ένα βιβλίο που διάβασες τον τελευταίο χρόνο και να εννοείς κάτι διαφορετικό από τα μαθήματα του σχολείου. Ένα λογοτεχνικό βιβλίο, ρε παιδί μου. Έναν ό,τι να είναι. Σπάνια θα έβρεις κάποιον μαθητή να σου πει κάτι διάβασε, ας πούμε. Ακόμα και τούτα που τους υποχρεώνουν στο σχολείο να διαβάσουν είναι με το ζόρι και με το στανιό που καταλαβαίνεις ότι. Άρα λοιπόν, όταν δεν εκτίθεσαι σε κανένα είδος γλώσσας, μορφή γλώσσας, τυπωμένης γλώσσας, έστω, που να έχει μια ποιότητα, μετά πώς είναι να αποκτήσεις γλωσσικές δεξιότητες. Με αποτέλεσμα μετά τους δίνεις έναν απλό κείμενο, όπως δείχνουν τις έρευνες, και δεν μπορούν να απαντήσουν βασικές ερωτήσεις. Δηλαδή, δεν είναι ότι δεν καταλαβαίνουν να τους εξηγήσει κάποιος μετά εκ των υστέρων, δεν καταλαβαίνουν το κείμενο. Άρα μετά δεν καταλαβαίνουν ούτε τις ερωτήσεις. Ποιος φταίει, τι φταίει. Σου λέω, είναι πολύ παρακολουθητικό το θέμα. Δεν είναι μόνο θέμα φταίει το εκπαιδευτικό σύστημα, που φταίει και το εκπαιδευτικό σύστημα. Δεν είναι μόνο το εκπαιδευτικό. Φταίει η κοινωνία μας όλη. Είναι μια κοινωνία που η έμφαση είναι κυρίως, είπαμε, στον καταναλωτισμό, στο εύκολο χρήμα, είναι άλλες οι προτεραιότητες μας δηλαδή. Με αποτέλεσμα, αν η έννοια σου είναι μόνο να παραγγείλεις διαδικτυακά από την τάδε πλατφόρμα και κρατάς το κινητό όλη μέρα και ασχολείσαι με τις παραγγελίες, και όλο σου το ελεύθερο χρόνο, τον όποιον έχει ο καθένας, με τούτα ασχολείται και δεν διαβάζει ποτέ τίποτε. Δεν ξέρει, δεν έχει βασικές γνώσεις για το τι συμβαίνει στην κοινωνία. Δεν βλέπει κάτι στην τηλεόραση ή έστω στο διαδίκτυο που έχει μια ποιότητα. Διότι ακόμα και τούτον έτσι καλλιεργείται η παιδεία. Δεν πάει ποτέ στο θέατρο. Μα πώς είναι αυτό που ονομάζαμε παιδεία, δηλαδή να έρθει ουρανοκατέβατο, αφού μέσα από τη διαδικασία μπορεί να συμβεί. Όταν η οικογένεια όχι μόνο δεν καλλιεργεί τα πρότυπα, αλλά είναι το χειρότερο πρότυπο. Δηλαδή οι γονείς είναι χειρότεροι που τα κοπελούθια τους στο τέλος, στο τι τους διδάσκουν ως τρόπο, ας πούμε, συμπεριφορά. Πώς είναι με μαγικές συνταγές. Το πράγμα που περιγράφεις, ότι φταίει ο λαός, η νοοτροπία κλπ. Το οποίο βρίσκω ότι συμφωνώ μαζί σου. Όμως πότε ξεκίνησε το πράγμα, έρχεται από αρχαία χρόνια. Όχι, δυστυχώς για μας, τους σύγχρονους. Ξέρεις, οι Κύπροι, επειδή ήταν πάντα ένας λαός βασανισμένος, δηλαδή είχαμε πάντα κατακτητές και τα λοιπά, και βλέπεις παρόλα αυτά διατηρήσαμε και την ταυτότητα μας που δείχνει μια θεκτικότητα. Ίσα ίσα ήμασταν ένας λαός χορκάτης με την καλή έννοια, δηλαδή που είχε αξίες, που ήταν. Όταν περάσαμε στον νεοπλουτισμό των τελευταίων δεκαετιών, των ξαφνικών κτλ., ο Χορκάτης έγινε δυστυχώς άρχον του χωριάτης
και έχασε την ποιότητα του χορκάτι, τούτο δηλαδή που εννοούμε ότι είχε αξίες. Και περάσαμε σε μια άλλη κατάσταση μιμητισμού κτλ. Γιατί τούτο είναι φαινόμενο των τελευταίων δεκαετιών. Δηλαδή όλα τα προηγούμενα και εκατοντάδες, χιλιάδες χρόνια. Ήρθε και η εισβολή. Ναι, ήταν η εισβολή που δημιούργησε προκάλεσε τεράστια άλλα προβλήματα. Που στην ανάμειξη του πληθυσμού χάθηκε η τοπική ταυτότητα κτλ. Μετά ήρθε, όπως είπαμε, η ανάπτυξη με τον τρόπο που ήρθε απότομα. Κάποιοι ξαφνικά επλουτίσαν απότομα και δεν ξέραν πώς να διαχειριστούν τον πλούτο τους. Εν τω που λέγαμε πριν, όταν έχεις παιδεία, ακόμα και πλούτος να σου προκύψει, μπορεί να το διαχειριστείς με έναν τρόπο που πρώτα να προστατεύεις τον εαυτό σου, που το να χάσεις τον εαυτό σου, και δεύτερο, σε κάποιο βαθμό, θα εξυπηρετήσει και η κοινωνία. Δηλαδή, ο πλούτος δεν είναι απαραίτητο να αφορά μόνο εσένα. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που από τα χρήματα αλλά έχει παιδεία, μπορεί να διαφερθεί και για τον άνθρωπο του, μπορεί να διαφερθεί για να κάνει και κάτι δημιουργικό, που να προσφέρει πίσω στην κοινωνία, πώς κάνουν σε εξελιγμένες κοινωνίες. Ενώ εμάς, ο πλούτος κατέληξε να είναι ποιος είναι να αγοράσει πιο ακριβό αυτοκίνητο, ποιος είναι να αγοράσει σκάφος, ποιος είναι να αγοράσει πιο ακριβά ρούχα, που μάλιστα να είναι στο πλαίσιο της επίδειξης. Όλα τούτα καταστρέψαν την κοινωνία μας, ενώ στο ίνταλος που λειτουργεί, και τώρα πρέπει να βρούμε ξανά μηχανισμούς αντιστάσεις που δεν είναι καθόλου εύκολο. Διότι μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία. Ναι. Ζούμε με ένα μεγάλο μόλ, ας πούμε, είναι η Κύπρος. Σε έναν τόπο μη κατεχόμενο που έχει έλλειψη παιδείας και υπάρχει τούτη η έξαρση του καταναλωτισμού με τον τρόπο που υπάρχει. Δεν είναι εύκολο να λυθούν τα προβλήματα που συζητούσαμε πριν. Δηλαδή, στο τέλος, όλα τα υπόλοιπα τελικά είναι προϊόντα της βασικής σύψης. Δεν είναι ότι είναι προβλήματα που μόνα τους προκύψαν μέσα από τούτη όλη την έλλειψη παιδείας που λέμε, γι' αυτόν επαναφέρω τη λέξη παιδεία με τον τρόπο επαναλαμβάνω που το είπαμε στην αρχή, όχι μιλούμε για το εκπαιδευτικό σύστημα, είναι το τελευταίο. Είναι ένα μικρό μέρος του τι εννοούμε παιδεία, το εκπαιδευτικό σύστημα. Να σκέφτεσαι και να σκέφτεσαι κριτικά, αλλά βλέπεις. Και να μην πιστεύουμε σε ό,τι διαβάζουμε, σε ό,τι ακούμε. Πρέπει σήμερα στο διαδίκτυο πόσα fake news υπάρχουν, πόσο λαϊκισμός, οι μισοί Κύπρος θέλουν να είναι υποψήφιοι βουλευτές, ας πούμε. Ενώ ακόμα και τούτο είναι σημάδι της ύψης. Θυμίζει κάτι εποχή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας των καιρών της κατάρρευσης της, ας πούμε, που όλοι θέλουν να γίνουν αυτοκράτορες. Μπορεί να συμβαίνει το πράγμα, ενώ και να μην έχει συνέπειες. Να έχει συνέπειες. Κάποιες βραχυχρόνιες και κάποιες μακροχρόνιες. Να επανέλθουμε στο βιβλίο σου το τελευταίο που είχε να κάνει με τη γλώσσα εις των λόγων. Τις τεχνικές δημόσιας ομιλίας. Αυτό. Πες μου,